Γεια σου, γεια χαρά. Είμαι η Δάφνη από το Macramental και είμαι εδώ για να φτιάξουμε ακόμα ένα σχέδιο μακραμέ, ένα ολοκαίνουργιο αυτή τη φορά. Αυτό που θα φτιάξουμε σήμερα λοιπόν είναι ένα βραχιόλι πολύχρωμο, έτσι καλοκαιρινό, όμορφο και εύκολο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το φτιάξουμε. Για το σημερινό μας σχέδιο έχω διαλέξει αυτές τις 4 αποχρώσεις του πράσινου. Θα κόψω λοιπόν από το πιο σκούρο μου καρούλι 2 κλωστές των 50 εκατοστών και από το κάθε ένα από τα 4 καρούλια θα κόψω μία κλωστή των 80 εκατοστών. Θα πάρω λοιπόν τις σκούρες κλωστές μου, τις πιο κοντές των 50 εκατοστών, θα μετρήσω 15 εκατοστά και σε αυτό το σημείο θα τις κρατήσω με το κλιπ στο board μου. Θα πάρω λοιπόν από τις πιο μακριές κλωστές την πιο σκούρα, θα βρω τη μέση της ενώνοντας τις άκρες, θα περάσω την άκρη κάτω από τις 2 κλωστές, τις κλωστές οδηγούς και θα την τοποθετήσω επάνω της περνώντας τη δεξιά της πλευρά από πάνω και από μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και την αριστερή το ίδιο από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω. Θα τραβήξω πάνω προς το κλιπ και θα προχωρήσω στην επόμενη κλωστή. Η επόμενη πιο σκούρα κλωστή λοιπόν, βρίσκω τη μέση και με τον ίδιο τρόπο την τοποθετώ πάνω στις κλωστές οδηγούς. Σφίγγω και τραβάω τις κλωστές προς τα επάνω και σφίγγω λίγο ακόμα. Θα προχωρήσω με την λιγότερο σκούρα κλωστή, θα βρω τη μέση της ενώνοντας τις άκρες και πάλι με τον ίδιο τρόπο θα την τοποθετήσω στις κλωστές οδηγούς. Και η τελευταία μου κλωστή, η πιο ανοιχτόχρωμη, τέλεια. Οπότε ξεκινάω και το project μου φαίνεται κάπως έτσι. Τώρα λοιπόν θα πιάσω τις 2 πιο σκούρες κλωστές της επάνω, θα τις περάσω πάνω από τις υπόλοιπες, θα φέρω την αριστερή κλωστή πάνω από τις οδηγούς και κάτω από την δεξιά και θα φέρω τη δεξιά από μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται. Σφίγγω ελαφρά και ολοκληρώνω τον κόμπο μου παίρνοντας την αριστερή πλευρά της από κάτω και τη δεξιά μέσα από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται. Σφίγγω. Πιάνω πάλι την πρώτη από πάνω κλωστή, τη δεξιά και την αριστερή, τις φέρνω πάνω από τις υπόλοιπες. Φέρνω την αριστερή κλωστή πάνω από τους οδηγούς, αλλά κάτω από τη δεξιά και τη δεξιά από κάτω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται. Και σφίγγω. Εδώ λοιπόν, όταν σφίγγω το πρώτο μέρος του κόμπου μου, θέλω να σφίγγω πάντα ομοιόμορφα, ακριβώς όπως έχω σφίξει τον προηγούμενο κόμπο μου, έτσι ώστε πάντα να έχω ένα όμορφο αποτέλεσμα. Προχωράω στο δεύτερο μέρος του κόμπου. Τώρα λοιπόν θα πιάσω τις πρώτες από πάνω κλωστές, θα τις περάσω πάνω από τις υπόλοιπες, θα φέρω την αριστερή κλωστή πάνω από τις οδηγούς, αλλά κάτω από τη δεξιά και τη δεξιά κάτω και από μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω ελαφρώς. Συνεχίζω πάντα με τις
κλωστές που βρίσκονται στο πάνω μέρος. Τις φέρνω πάνω από τις υπόλοιπες. Τώρα έφτασα στο πρώτο μου χρώμα και θα συνεχίσω έτσι, μέχρι τα εκατοστά που επιθυμώ. Ξεχωρίζω από εκεί από τις κλωστές μου, έτσι ώστε να μην μπερδεύομαι με τη σειρά τους και προχωράω. Όπως βλέπεις, έχει ήδη ξεκινήσει να φαίνεται το όμορφο σχέδιο που φτιάχνω. Είναι πολύ εύκολο να φτιάξεις ένα τέτοιο βραχιολάκι. Υπάρχουν μόνο δύο πράγματα τα οποία είναι καλό να προσέξεις. Το πρώτο είναι να μην χάσεις τη σειρά των κλωστών, δηλαδή να έχεις το νου σου πάντα ποιες κλωστές είναι από πάνω. Και το δεύτερο σημαντικό πράγμα που είναι καλό να προσέξεις είναι το να σφίγγεις πάντα ομοιόμορφα τις κλωστές, έτσι ώστε οι κλωστές να έχουν πάντα την ίδια απόσταση μεταξύ τους. Συνεχίζουμε. Μπορείς λοιπόν να προσθέσεις όχι μόνο 4, αλλά όσες θέλεις, είτε μονό είτε ζυγό αριθμό. Αυτό που αλλάζει είναι το μάκρος, η απόσταση δηλαδή αυτών εδώ των κλωστών, δεξιά και αριστερά. Όσο πιο πολλές είναι οι κλωστές σου, τόσο πιο μακριά θα είναι αυτή η κλωστή εδώ πέρα και από την άλλη αντίστοιχα. Επίσης, ένας πολύ ωραίος τρόπος είναι να χρησιμοποιείς διπλά χρώματα. Δηλαδή, μπορείς για παράδειγμα να χρησιμοποιήσεις 6 κλωστές. Οι 2 να είναι λευκές, οι 2 να είναι γκρι και οι 2 να είναι μαύρες. Οπότε έχεις ένα τρίχρωμο βραχιλάκι, αλλά δεν θα έχει μονάχα 3 κλωστές. Και έτσι η απόσταση εδώ, σε αυτές τις κλωστές, θα είναι λίγο μεγαλύτερη από αυτή που φτιάχνω τώρα. Μπορεί πάλι να σου αρέσει να το φτιάξεις με μικρότερες αποστάσεις. Να θυμάσαι ότι όσες πιο πολλές κλωστές βάζεις, η απόσταση αυτή θα είναι μεγαλύτερη και όσο λιγότερες, η απόσταση αυτή θα μικραίνει. Το μέγεθος του βραχιολιού που θέλω να πετύχω σήμερα είναι τα 16,5 εκατοστά, το οποίο είναι το δικό μου νούμερο, και για να το πετύχω αυτό θέλω να φτάσω με τους κόμπους μου μέχρι τα 15,5 εκατοστά, έτσι ώστε να αφήσω μέχρι το 16,5 ένα περιθώριο του 1 εκατοστού, το οποίο είναι το μέγεθος του κουμπώματός μου. Συνεχίζω λοιπόν μέχρι τα 15,5 εκατοστά. Φυσικά, αν το νούμερο που θα ήθελες να φτιάξεις είναι μεγαλύτερο, θα πρέπει να υπολογίσεις να κόψεις πιο μεγάλες κλωστές από ό,τι έκοψα εγώ. Μετράω κάθε τόσο το project μου, έτσι ώστε να μην ξεφύγω από τη μέτρηση που θέλω. Τώρα λοιπόν που έχω φτάσει το επιθυμητό μου μάκρος και έχω ολοκληρώσει και τον κόμπο μου το τελευταίο, θέλω να κάνω το κλείσιμο του βασικού σχεδίου του βραχιολιού μου. Αυτό που θα κάνω λοιπόν είναι να πιάσω τη δεξιά κλωστή, να τη φέρω από κάτω, πάνω και μέσα από το κύκλο που δημιουργείται, να σφίξω και να επαναλάβω αυτή την κίνηση. Και αφού κλείσω το βασικό μου σχέδιο, τώρα θέλω να ασφαλίσω το βραχιόλι μου. Θα κάνω λοιπόν κόμπους στις δύο άκρες, έναν από εδώ και έναν από εδώ, με τις κλωστές οδηγούς. Για να βεβαιωθώ ότι έχω σφίξει καλά τον κόμπο μου, θα πιάσω πρώτα τη μία κλωστή, θα σφίξω και μετά την άλλη ξεχωριστά θα σφίξω και έτσι είμαι σίγουρη ότι ο κόμπος μου είναι σούπερ ασφαλής. Τώρα λοιπόν είναι ώρα να κόψω και να κάψω τις περιττές κλωστές. Όταν έχω λοιπόν πολλές κλωστές να κόψω και είναι πολύ κοντά η μία στην άλλη, προσωπικά προτιμώ να τις κόβω μία-μία, έτσι ώστε να είμαι σίγουρη ότι δεν έχω κάψει ή κόψει κάτι που δεν έπρεπε. Έτσι λοιπόν έχω κόψει και έχω κάψει τις κλωστές μου
Θέλω να μετρήσω τις αποστάσεις για τα ανοίγματα του βραχιολιού. Για ένα γυναικείο χέρι σαν το δικό μου λοιπόν, μια καλή απόσταση από τον κόβο μέχρι τον επόμενο κόβο που θα κάνω εδώ πέρα είναι τα 6,5 εκατοστά. Οπότε θα μετρήσω 6,5 εκατοστά και στο σημείο αυτό θα κάνω ένα κόμπο. Κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά και θα κόψω τις κλωστές εδώ που περισσεύουν και θα τις κάψω. Τώρα λοιπόν μένει να φτιάξω ένα κόμπομα για το βραχιόλι μου. Θα διαλέξω λοιπόν αυτό το χρώμα και θα κόψω από αυτή την κλωστή 15 με 20 εκατοστά. Θα περάσω την κλωστή μου κάτω από τις 4 βασικές κλωστές και θα πιάσω την κλωστή μου επάνω τους. Προσπαθώντας αυτές οι δύο πλευρές της κλωστής να είναι το πώς ακριβώς θα φτιάξεις το κούμπομα, μπορείς να το δεις σε βίντεο, του οποίου το σύνδεσμο θα σου αφήσω κάτω στην περιγραφή. Και το βραχιλάκι μας είναι πανέτοιμο. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε ένα ακόμα σχέδιο μακραμέ, ένα πολύχρωμο βραχιλάκι. Αν σου αρέσουν τα χρώματα όσο αρέσουν σε μένα, θα δοκιμάσεις σίγουρα αυτό το σχέδιο και εσύ. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις ό,τι χρώματα θέλεις. Βγαίνει πολύ όμορφο στις αποχρώσεις, να το δοκιμάζεις στις αποχρώσεις. Αλλά βέβαια μπορείς να δοκιμάσεις και το ουράνιο τόξο, δηλαδή πολλά χρώματα μαζί. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Ελπίζω να ήταν κατανοητά τα βήματα για σένα. Το βραχιολάκι είναι πολύ απλό να το φτιάξεις. Είναι ό,τι πρέπει για την άνοιξη και για το καλοκαίρι. Αν σου αρέσουν τα βίντεο μου, κάνε ένα subscribe, πάτα το κουμπάκι της εγγραφής, πάτα και ένα like, είναι πολύ βοηθητικό γι' αυτό. Αν δυσκολεύτηκες κάπου, με χαρά περιμένω να το σχολιάσω από κάτω ή γενικώς οτιδήποτε θα ήθελες να μου επικοινωνήσεις, με χαρά θα το διαβάσω και θα σου απαντήσω. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες το βίντεο. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα ολοκαίνουργιο σχέδιο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά!